Κυρίες και κύριοι, είμαστε τώρα έτοιμοι για την απογείωση και παρακαλούμε να βεβαιωθείτε ότι η ζώνη σας είναι σφιχτά δεμένη, η πλάτη του καθισματός σας σε όρθια θέση και το ατομικό σας τραπεζάκι κλειστό. Σας ευχαριστούμε. Ladies and gentlemen, now ready for takeoff. Please make sure that your seatbelt is fastened tightly, that your seat is upright, and your table is folded away. Thank you. Κυρίες και κύριοι, θα χαμηλώσουμε τα φώτα της καμπίνας για την απογείωση. Αν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον ατομικό σας φωτισμό. Σας ευχαριστούμε. Ladies and gentlemen, will dim cabin lights for takeoff. You may use your individual reading light if so desired. Thank you.